Τα δύο αντράκια έχουν καλέσει και μερικά ακόμη γουρνάκια. Η διάσημη, πλέον άσημη Καλομήρα και ο Μελισσανίδης. Είμαι η Mystic Van Rouge. Είμαι η Κατίνα Μπέλα. Δύο κορίτσαροι. Στην εφηβεία εκεί άκουγες καμιά Ελληνίδα τραγουδίστρια? Εννοείται. Ποια ήταν η αγαπημένη σου? Ήτανε Βύση, Βανδύρεμο. Άρα λοιπόν μετά από εκεί, μετά από πόσο καιρό έφυγες από την Ελλάδα? Μία εβδομάδα, 5 μέρες, 2 ώρες. Τόσο αλήθεια, τόσο σύντομα. I'm done. Τι να κάνεις στην Ελλάδα? Μόλις πήρε τα λεφτά από τη Eurovision, πίσω. LGBTQ+, ναι. που ξέρω, Καλομήρο, ότι τόσα χρόνια είσαι στο πλάι μας. Να μας πεις, πιστεύεις το Euro Pride μπορεί να επηρεάσει τον LGBTQ+ τουρισμό στη Θεσσαλονίκη? Δηλαδή θα έρθει κόσμος στη Θεσσαλονίκη και γι' αυτό θα αυξήσουμε τον τουρισμό, θα δώσει και ένα καλό, πώς να σου πω... Holy shit, you guys! I'm driving your car, but I just got it. Could this year get any worse? Για πες, ναι. Absolutely, όλα βοηθάνε. Και να σας πω ότι θέλει κουράγιο αυτό που κάνετε και πραγματικά σας θαυμάζω και να συνεχίσετε. Γιατί είναι δύσκολο, γιατί δεν είστε χαζές. Ξέρετε πώς σκέφτεται ο άλλος αμέσως. Για μένα, το LGBTQ+. Συνεχίστε. Δεν θέλω να πω πόλεμο γιατί είναι άσχημο. Πόλεμο, Συνεχίστε τον αγώνα, ας πούμε. Τον δρόμο, ναι. Και συνεχίστε. Και ό,τι κάνεις, συνεχίστε να το κάνετε έτσι πώς το κάνετε, με μουσική και με αγάπη. Σαν αυτό το εξάχρονο. My name is Asa. I am 6 years old and I do drag. Ο Μελισσανίδης υποστηρίζει τον πολιτικό γάμο, αλλά μας λέει και πώς κακοποιούνται τα παιδάκια. Έρχεται τώρα ο πολιτικός γάμος για να ισχυροποιήσει νομικά το σύμφωνο συμβίωσης και το θέμα της τεκνοθεσίας, γιατί υπάρχουν πολλά παιδιά που είναι στον αέρα. Τελείως. Δηλαδή, αν έχουμε ένα σύμφωνο συμβίωσης και έχουμε ένα παιδί μεταξύ μας και πεθάνω για οποιοδήποτε λόγο. Αυτό το παιδί, είτε είναι βιολογικό δικό μου παιδί, είτε είναι από υιοθεσία. Δεν έχει καμία νομιμότητα, ούτε νοσηλευτική, νοσοκομιακή, τίποτα. Αυτό το παιδί μπορεί να πάει στην πρόνοια. Και για πες μου πόσα παραδείγματα στην πρόνοια υπάρχουν που αυτά τα παιδάκια βιαστήκαν, κακοποιηθήκαν λεκτικά, σωματικά. Και ουσιαστικά με μια μαθηματική ακρίβεια αυτά τα παιδιά μπορεί να τα οδηγήσει σε εγκληματικές πράξεις. Ο Τζούλης έγινε Γιώργος. Ρε, θέλεις να μιλήσω, εγώ με τραβέλει. Περίμενε, ό,τι και να είσαι. Ρε, Τζούλη. Τραβέλει είναι, ρε. Κάτσε, ρε, παιδί μου, το παιδί. Ρε, ό,τι και να είσαι, τίποτα μπορεί να μιλήσει. Παίρνεις σε μια εκπομπή, έτσι. Ναι. Έτσι. Και λες ότι είσαι και Ολυμπιακός να έλεγες Τζούλης, πάλι θα σε έκλεινε. Δεν υπήρχε περίπτωση, μόνο με το Τζούλη. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, τι είσαι, το ασθενικό της Τζούλιας. Και σου λέει, από πού βγαίνει. Και έχεις την απέτηση δηλαδή να γίνει μια φυσιολογική συζήτηση. Ναι, να ρωτάει ο Τάκης και ο Άκης τον Τζούλη. Πας καλά, ρε.